υποβολής. Και μετά από 5 χρόνια λειτουργίας, δημιουργία κλειστού προπονητηρίου στην Βέλγια πλήρως εξοπλισμένου. Όλα αυτά, σε συνδυασμό με μια καινοτόμη προπονητική φιλοσοφία, έκαναν τη Σχολή Ποδοσφαίρου Χάους Απολούρα Ηλικίας μία από τις αναγνωρίσιμες πρώτες ακαδημίες σε όλη την Ελλάδα. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας στους ανθρώπους των ομάδων υποδομής της ΠΑΕ που από την αρχή
παιχνίδια σε αγώνες Europa League με τον ΠΑΟΚ, Ολυμπιακό, ΑΕΚ, Άρη, Εθνική και ΣΚΕΑΟ του Ρεστίου. Αυτός λοιπόν είναι ο Νίκος Καρύδας. Πήρατε μία γεύση από την σχολή ποδοσφαίρου του ΠΑΟΚ στην Κουλούδα. Θα θέλαμε να ήταν καλύτερη εικόνα για να καταλαβαίνετε ακριβώς τι βλέπατε, αλλά δεν πειράζει. Μέσα σε αυτό το βίντεο υπάρχει ένα παιδί το οποίο τραυματίζεται. Ένα παιδί το οποίο είναι ελπιδοφόρος αθλητής, εξαιρετικός χαρακτήρας, έχει μπει στο στόχαστρο πολλών ομάδων, αλλά είχε την ατυχία στις 26 Νοεμβρίου που κάνουμε και τον αγιασμό μας να τραυματιστεί. Εγχειρίστηκε και δυστυχώς δεν έρχεται ακόμα στην Ακαδημία. Θα θέλαμε όμως εμείς να τον ευχαριστήσουμε που ήταν κοντά μας. Είναι ο Τερμιτζόγλου Χρήστος. Θα ήθελα να ήταν δυνατόν να έρθει εδώ κοντά μου. Έρθει κοντά μου ο κύριος Καρύδας και ο κύριος Γιωβανόπουλος να καλωσορίσουν τους καλεσμένους του και μετά να πάμε στο βίντεο. Τι είναι αυτό? Καλέ, με γνωρίζετε καλέ. Τι πρόκειται? Να σας συστήσω. Μανώλης Γιωβανόπουλος, Νίκος Καρύδας. Βασίλης Δήμας, έτοιμος. Λοιπόν, θέλω να σας καλωσορίσω από το πρόγραμμα. Θέλω να καλωσορίσω τους καλεσμένους μας. Θέλω να τους ευχαριστήσω προσωπικά. Θα ξεκινήσω από τον εκπρόσωπο του Δήμου, τον Θεόφιλο τον Κορονά. Να ευχαριστήσω που είναι κοντά μας ο Βασίλης ο Φωτιάδης, ο νέος πρόεδρος της Ένωσης Περιφερειακών Σωματείων, αλλιώς μου πρόεδρος. Και φυσικά θέλω να καλωσορίσω τους δύο ενεργεία ποδοσφαιριστές αυτή τη στιγμή της Βέρειας, τον Παντελή Καπετάνο διεθνής ποδοσφαιριστής και το Σωτήρη Μπαλάφα. Γκρίνιαζε όταν ήμασταν μαζί στον ΠΑΟΚ για την προπόνηση, αλλά σου βγήκε σε καλό. Τον Κώστα Μαλιούφα, εκπρόσωπο των τμήματων υποδομής του ΠΑΟΚ. Κώστα, σε ευχαριστούμε. Τον Παντελή Καφέ, που είχα την τύχη να συνεργαστώ μαζί του στον Ολυμπιακό και να ζήσουμε καλές στιγμές. Παντελή, ευχαριστούμε. Τον Παντελή Κωνσταντινίδη, τον υπεύθυνο του αγωνιστικού τμήματος της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, από την ημέρα που πήγες άρχισε να ρολάρει η ομάδα. Φίλος μου, συγκάτοικός μου στη Σαουδική Αραβία, δεν μάθαμε αράβικα. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε έναν άνθρωπο που ακόμα με αποκαλεί πρόφε, τον Παύλο Γκαρσία. Muchas gracias. Από την πλευρά μου σας εύχομαι καλή διασκέδαση και συγγνώμη για την καθυστέρηση. Εγώ δεν θα είμαι τόσο ευχάριστο, ειδικά για τους γονείς. Προχθές, συζητώντας διαδικτυακά με εκπροσώπους των Ακαδημιών προηγμένων
ευρωπαϊκών χωρών, μου είπαν το εξής. Το δύσκολο δεν είναι να έρθει το παιδί στην ακαδημία, να παίξει ποδόσφαιρο, να τελειώσει ο αγώνας. Το δύσκολο ξεκινάει από την ώρα που θα τελειώσει η προπόνηση ο αγώνας, μπαίνει στο αυτοκίνητο του μπαμπά μέχρι που να επιστρέψει στο σπίτι. Η κριτική που δέχεται τον μπαμπά. Αφήστε τα παιδιά να παίξουν ποδόσφαιρο. Αφήστε τα παιδιά να αγαπήσουν και να δώσουν τα πάντα σε αυτό που έχουν επιλέξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον πρόεδρο της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Μαθίας θα έρθει κοντά μας και με δεδομένο ότι ο Παντελής Καφές έκανε τα πρώτα του ποδοσφαιρικά βήματα στην ΑΕΠ Οντίων, όπου διατέλεσε πρόεδρος ο κ. Φωτιάδης, θα ήθελα να χειροκροτήσουμε τον Παντελή Καφέ με μεγάλη καριέρα, διεθνής, μέλος της ομάδας, της εθνικής ομάδας που κατέκτησε το ευρωπαϊκό κύπελλο το 2004, χρόνια καριέρας του ΠΑΟΚ, Ολυμπιακό, ΑΕΚ και βέβαια. Είμαι υποχρεωμένος πρώτα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο, τον αγαπητό μου φίλο και πρώτο προπονητή ξεκίνησε από μένα της Πόντης Βέρειας, τον Νίκο τον Καρίδα, τον Μανώλη τον Ιβανόπουλο και όλους εδώ που ήρθαν από την Θεσσαλονίκη, τα δικά μας τα παιδιά, τον Παντελή, τον Κωνσταντινίδη, τον Παύλο, τον Παντελή μας στον Καφέ και τα άλλα όλα τα παιδιά που είναι εδώ και τον Κίτκο, τον Θοδωρή, τον οποίο για αυτό από 14 χρόνους τους είχα πάρει και τον Παντελή και τον Θοδωρή στην ομάδα της Πόντης Βέρειας, μια ομάδα η οποία όπως όλοι γνωρίζετε έφτασε μέχρι τη Β' Εθνική και μέσα από τον σύλλογο αυτό βγήκαν πολλοί ποδοσφαιριστές. Περίπου 20 τον αριθμό έχουν πάρει μεταγραφή σε μεγάλες ομάδες. Είναι τα δύο παιδιά μας τα οποία είναι απόψε εδώ, τους οποίους είμαι ιδιαίτερα συγκεκριμένος για τους οποίους είχα τόσα χρόνια στην ομάδα, αλλά και τους άλλους Ατματζίδη, Δαπίζα, Νιμιάλη, Τέλειο και παιδιά ακόμα που παίζουν σε ομάδες μέχρι σήμερα. Είμαι ιδιαίτερα συγκεκριμένος Νίκο και ο Μανώλης που είναι ο Μανώλης, γιατί απόψε βλέπω μία Κυψέλη μεγάλη με πολλά μελίσια και θυμάμαι τα πρώτα χρόνια που ξεκινήσαμε με τις Πόντες Βέρειας, με 300 μικρά παιδιά και μέσα από αυτά τα παιδιά έχουν βγει αυτοί οι μεγάλοι ποδοσφαιριστές. Μέσα από τη δουλειά που κάναμε όλα αυτά τα χρόνια βγήκαν αυτά τα παιδιά. Γι' αυτό συγχαίρω τους γονείς που δείχνουν εμπιστοσύνη σε αυτούς τους ανθρώπους και σε όλους από τη Θεσσαλονίκη και στέλνουν τα παιδιά τους να καλλιεργηθούν και ποδοσφαιρικά, αλλά περισσότερο για να αποφύγουμε όλα αυτά που όλοι μας γνωρίζουμε τι γίνεται σήμερα στην κοινωνία. Είναι κοντά στους δασκάλους, στους προπονητές και τα κρατάμε μαζεμένα και είναι και οι γονείς σίγουροι για τα παιδιά τα οποία παραδείγουν σε αυτούς τους ανθρώπους. Είμαι περήφανος διότι μέσα στις 60 ομάδες της Ένωσης μας είναι και η Ακαδημία Κουλούρας του ΠΑΟΚ, διότι όντως είναι τιμή για μας
να βρίσκεται ένα τέτοιο πρότυπο ακαδημιών που όχι μόνο στο νόμο μας αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Είναι πρότυπο σε όλη την Ελλάδα. Προχθές πάλι ήμουνα σε ένα κόψιμο της πίδας στις Βαβάρες, εκεί 140 παιδιά και εκεί είναι άλλη κυψέλη. 140 μικρά παιδιά όταν μπήκα στο μαγαζί που κάναμε το κόψιμο της πίδας, δηλαδή τρελάθηκα. Και χαίρομαι ιδιαίτερα ότι έχω μεγάλη αδυναμία στις παιδικές ομάδες. Έχω μεγάλη αδυναμία σε αυτές τις ομάδες και από την πλευρά μου, σαν πρόεδρος της Ένωσης, θα βοηθήσουμε και θα συμπαρασταθούμε και οικονομικά σαν τους. Σας ευχαριστώ Μανώλη και Νίκο, να είστε γέλοι. Αντελή μου, γεια σας. Γεια σας, θέλω και εγώ να σας ευχαριστήσω. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ ανάμεσά σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Φωτιάδη, που ήταν ο πρώτος μου πρόεδρος, ένας άνθρωπος του ποδοσφαίρου, που έδωσε τη δική του για τους πόντους Βέρειας και όχι μόνο. Θέλω να του ευχηθώ καλή επιτυχία σε αυτό, στην καινούργια προσπάθεια. Βοήθησε και εμένα αλλά και πάρα πολλά παιδιά να πετύχουν πράγματα στη ζωή τους και δεν το ξεχνάνε ποτέ αυτό. Να είσαι καλά, Πρόεδρε, να συνεχίσεις να βοηθάς κόσμο. Και επίσης θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Νίκο τον Καρίδα και τον Μανώλη τον Γερμανόπουλο. Είναι άνθρωποι του ποδοσφαίρου και αυτοί, τους γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια και θέλω να σας πω να είστε σίγουροι και να έχετε εμπιστοσύνη σε αυτούς ότι κάνουν το καλύτερο για τα παιδιά σας και θα τα βοηθήσουν να εξελίξουν το όποιο ταλέντο έχουν. Σε ευχαριστώ πολύ και πάλι. Επόμενη βράβευση από τον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού και πρόεδρο του ΚΑΠΑ, κύριο Κορονά Θεόφιλο, στον εκπρόσωπο των τμήματων υποδομής και ακαδημιών της ΠΑΕ-ΠΑΟΚ, κύριο Κωνσταντίνο Μαλούφρο. Να ευχηθώ και εγώ από την πλευρά του Δήμου να έχετε μια πολύ καλή χρονιά. Τους αθλητές της Ακαδημίας πρώτα απ' όλα να είναι γεροί και κάθε επιτυχία αγωνιστική. Στους προπονητές εσάς θα σας ευχηθώ να έχετε πολύ δύναμη στο έργο σας και να κλείσω με μια μεγάλη ευχή και προσωπική να ξαναγίνει από την προσπάθεια τη δική σας και των υπολείπων προπονητών η Βέρεια και γενικά η περιοχή μας μια ποδοσφαιρομάνα. Που δυστυχώς τα τελευταία χρόνια με φωτεινές εξαιρέσεις όπως είναι ο Πατηρής ο Καφές, αυτό δεν ισχύει, αλλά θεωρώ πως τα πράγματα έχουν μπει σε μια νέα βάση από όλα τα σωματεία και με επικεφαλή σε εσάς και τη δουλειά σας, θεωρώ ότι αυτό το πράγμα στο τέλος θα βελτιωθεί και θα αποκτήσει πάλι το ποδόσφαιρο της Βέρειας και της περιοχής ευρύτερης στην έγκριση του παρελθόντος. Να είστε γεροί. Εμείς στα μέτρα του δυνατού ως Δήμος θα κάνουμε ό,τι περνάει το χέρι μας για να βοηθήσουμε όλα τα σωματεία, ειδικότερα τα σωματεία τα οποία ασχολούνται με το ηλικιακό ποδόσφαιρο. Είμαστε κοντά σας. Από εκεί και πέρα τα καλύτερα ευχόμαστε. Να είστε καλά. Καλησπέρα και από μένα. Εκ μέρους του Βαγγέλη Παπαδοπούλου, λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων δεν μπόρεσα να βρίσκεται εδώ σήμερα. Επειδή ακόμα κόβουμε πίτα, να ευχηθώ καλή χρονιά, υγεία πάνω απ' όλα. Καλή πρόοδο η μικρή στο σχολείο, γιατί χωρίς μόρφωση δεν υπάρχει κοινωνικότητα και παιδεία σε αυτά τα δύσκολα χρόνια που ζούμε. Και θα μείνω στα λόγια του Μανώλη. Επειδή είμαι χρόνια στα τμήματα υποδομής από το 2000, οι γονείς να ρωτάτε τα παιδιά μόλις τελειώνει η προπόνηση αν είναι καλά στην υγεία τους. Τίποτα άλλο, παιδιά. Έχετε δασκάλους πραγματικά που είναι κόσμημα για την Ακαδημία σας εδώ. Δεν το λέω για να πενέψω, αυτή είναι η αλήθεια. Και ο Μανώλης και ο Νίκος είναι πολυτέλεια. Και να ξέρετε ότι παίρνουν πολύ καλές βάσεις στα παιδιά σας. Να ευχηθώ τα όνειρα να γίνουν πραγματικότητα, γιατί κάποτε και εμείς έτσι ξεκινήσαμε. Και ο Παύλο και ο Παντελής, ο Κύριος, ο άλλος, ο Παντελής και ο Πετράδος που είναι εδώ. Πρώτα υγεία και πραγματικά να έχετε καλή σταδιοδρομία σε όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλούμε έναν ενεργεία ποδοσφαιριστή της ΠΑΕ Βέρεια, τον κύριο Μπαλάφα Σωτήρη, να κάνει την επόμενη
αναμέτρηση τον Παντελή Κωνσταντινίδη, ο οποίος είναι τα καθήκοντα τεχνικός διευθυντής της ΠΑΕ-ΠΑΟ. Και να μην ξεχνάμε, Σωτήρη, μισό λεπτό, Σωτήρη. Σε λιγότερο από 48 ώρες είστε αντίπαλοι, έτσι. Ο Ενεργεία παίζει. Τίποτα εγώ, για να μην μιλάμε πολύ γιατί θα κουράσουμε στο τέλος, να χαίρεσαι στα παιδιά σας, να έχουν υγεία, αποφύγοντας στον αθλητισμό, γιατί ο αθλητισμός είναι μια πολύ όμορφη πορεία. Νομίζω ότι μέσα από τον αθλητισμό θα γίνουν σωστοί άνθρωποι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Τι θα κάνουν στην καριέρα τους, αν θα σέξουν, θα γίνουν μεγάλες αυτές κτλ. Νομίζω ότι δεν είναι αυτό που πρέπει να τους ενδιαφέρει. Αυτό πρέπει να ενδιαφέρει να περάσουν καλά αυτά τα όμορφα χρόνια στα ελληνικά και να έχουν αυτό το μορφωσιμές και τους φίλους. Ευχαριστώ. Τελευταία χρόνια όταν μιλάει για ΠΑΟΚ, νομίζω ότι το λάβαρο είναι ο Παύλο Γκαρσία. Μου έχει μάθει κάτι. Μπορεί να πέσεις, αλλά επιβάλλεται να σηκωθείς. Και τώρα απαιτώ, Παύλο, να σηκωθείς. Γιατί θέλω να σε τιμήσω εγώ. Θα ήθελα προσωπικά εκτός προγράμματος, δεν το γνωρίζει ο ίδιος, και στο πρόσωπό του να βραβεύσω όλους τους γονείς, είτε είστε εδώ μαζί μας, είτε δεν είστε, όλους εσάς που ανικετελώς προσφέρετε τις υπηρεσίες στη σχολή μας. Που ήσασταν από την πρώτη στιγμή κοντά μας. Μας στηρίξατε, μας πιστέψατε και συνεχίζετε και μας στηρίζετε. Υπάρχει μία λέξη η οποία μπορεί να φαντάζει μικρή, αλλά έχει τεράστια σημασία. Η λέξη λέγεται εθελοντισμός. Πριν από ένα μήνα, όταν είχαμε χιόνι αυλές, φωνάζαμε τον κύριο Κορονά, μας έφυγε ο Δήμος, γιατί δεν έπρεπε το φτιάρι να καθαρίσει την αυλή μας. Εμείς οι ίδιοι που είμαστε. Πού είναι ο εθελοντισμός? Αυτά προσπαθούμε να μάθουμε τα παιδιά μας στη σχολεία. Αυτά προσπαθούμε να μάθουμε τα παιδιά μας στην Ακαδημία. Και μετά να τους κάνουμε παίκτες. Πρώτα κάνουμε παρέμβαση στο χαρακτήρα. Στο πρόσωπο λοιπόν όλων εσάς που μας στηρίξατε και μας στηρίζατε για το θέμα του εθελοντισμού και μας δίνετε δύναμη και κουράγιο να συνεχίσουμε, θέλω να καλέσω τον γιατρό μας, τον κύριο Καραγκεζόπουλο, Κωνσταντίνο. Γιατρέ μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Ο γιατρός όμως είναι ένας από τους πιο σεμνούς ανθρώπους που έχω γνωρίσει. Δεν ξέρω αν έρχεται τώρα εδώ για την βράβευσή του ή αν φεύγει. Προλάβετε εδώ στην πόρτα. Η πλακέτα είναι για σένα. Δεν θέλει να παρουσιαστεί. Αυτό μου έλεγε στο τηλέφωνο. Τον ευχαριστούμε όμως πάρα πολύ και θα ήθελα ένα μεγάλο χειροκρότημα για αυτόν. Ποιος είναι ο προπονητής σας?
η σχολή μας έχει ηλικίες από 5 χρονών έως 18. Επειδή όμως εμείς είμαστε ένα βήμα μπροστά από τους άλλους, έχουμε έναν 4 χρονών, τον Αλέξανδρο, τον Καμπαϊλή. Και επειδή έχει ξεκινήσει νωρίς τα ποδοσφαιρικά του βήματα, θα θέλαμε να του χαρίσουμε μία μπάλα. Αλέξανδρε, καλέ γκολ. Αλέξανδρε, η μπάλα είναι δικιά σου. Φέτος είχα την ευλογία και την τύχη να είμαι προπονητής και εκπαιδευτής του τμήματος Junior. Τα παιδιά μας είναι τετάρτες και πέμπτης δημοτικού, 2006 και 2007. Δεν ξέρω αν το αντιληφθήκατε, την ώρα που είδες το βίντεο, σου ρωτούσα τι ομάδα είστε. Έχουμε μέσα Παναθηναϊκούς, Ολυμπιακούς, Αξίδες. Δεν εμποδίζουμε τα παιδιά να πιστεύουν όπου θέλουν. Αλλά μας δένει η μεγάλη μας αγάπη για το ποδόσφαιρο και η μεγάλη μας αγάπη για το σχολείο. Είναι εξαιρετικοί μαθητές. Όλοι 10 άριστοι. Εντάξει, χειροκρότημα. Θα ήθελα πάρα πολύ, γιατί βλέπω εδώ τον πατέρα του κυρίου, τον κύριο Μελιόπουλο, να μας πει 2 λόγια. Κύριε Μάκη, σας παρακαλώ. Κύριε Μάκη. Τι πρέπει να πω εγώ. Τι ξέρω για να πω. Τίποτα. Εγώ το μόνο που μπορώ να πω, παιδιά, δεν υπάρχει ταλέντο. Δουλειά. Τίποτα. Συμφωνούμε.
Το πρώτο είναι για τη σχολή. Πρόεδρο της ομάδας και ταυτόχρονα τον